Καλησπέρα σας. Αυτή την εκπομπή την έχω κάνει 20 χρόνια πριν. Με θέμα οι Τούρκοι Έλληνες ή όπως αλλιώς θέλετε. Νομίζω ότι ζούμε με ανθρώπους που η εθνικότητά τους είναι διαφορετική. Άλλο αν δεν θέλουμε να το καταλαβαίνουμε. Σχεδόν από το 1923 επίσημα αιώνες και δεν ξέρουμε καθόλου ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Έχουν συνηθίσει να λέγονται μειονοτικοί. Ακούστε τώρα όνομα ομάδας ανθρώπων που μπορεί να ζει επί αιώνες σε μια χώρα. Πόσοι από εσάς θα δεχόντουσαν να λέγονται μειονοτικοί? Όχι ότι κάπου δεν θα ήταν μειονοτικοί, αλλά το να είναι η κύρια ιδιότητά σου αυτή, επειδή δεν τολμάει κανένας να πει κάτι άλλο. Μεγάλη ιστορία. Δεν θα μπλέξω ούτε με τη συνθήκη της Λοζάνης σε λεπτομέρειες, ούτε άλλα. Και προφανώς δεν θα μπω σε λεπτομέρειες της μειονότητας, γιατί έχει και άλλα κομμάτια, θα τα πούμε. Μιλάμε για τους Έλληνες που αισθάνονται ότι είναι τουρκικής εθνικής καταγωγής. Τόσο απλά. Έχω ζητήσει λοιπόν και χαίρομαι και είναι χαρά και τιμή μου σε δύο ανθρώπους, τον κύριο Αμπτουλχαλίμ Ντεντέ, δημοσιογράφο, από την τουρκική μειονοτική κίνηση για ανθρώπινα και μειονοτικά δικαιώματα από την Κομοτηνή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και τον κύριο Μπουρχάν Μπαράν, ψυχίατρο και περιφερειακό σύμβουλο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης από την Ξάνθη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και τον κύριο Νάσο Θοδωρίδη, που είναι Έλληνας, δικηγόρος από την αντιεθνιστική κίνηση, για να αναλύσουμε μαζί όλο αυτό. Το είμαστε μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια προτίμηση να ξεκινήσουμε από κάποιον από τους δύο. Από εσάς. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι αυτή την εκπομπή την έκανα πριν από 20 χρόνια. Στη Θράκη ήταν μια εκπομπή που είχα στο 7X, λεγόταν η Γη των Ανθρώπων. Ήταν όμορφη νομίζω. Έλεγε μερικά πράγματα από τότε, εγώ το ποίημα μου, και μου χάρισε το βραβείο Επεκτσί. Το βραβείο της ελληνοτουρκικής φιλίας τα πέτρινα χρόνια. Αυτό, το οποίο το φοράω με εξαιρετική χαρά. Είναι η ροζέτα του. Ο κ. Ντεντέ τότε με διευκόλυνε βρίσκοντάς μου κόσμο, το μουφτί και άλλους. Τώρα είναι ο ίδιος ήρωας της συζήτησης. Καλώς ήρθατε. Θα ήθελα να κάνουμε μια αφαίρεση, να γίνετε πιτσιρίκι και να μου πείτε πώς θυμάστε τα παιδικά σας χρόνια, περιγράψτε με αυτή την κοινότητα, αυτή την κοινωνία που εμείς δεν την ξέρουμε καθόλου. Καταρχήν, τώρα είστε στην Κομοτηνή, είστε πάντα από την Κομοτηνή? Όχι, Ξανθιώτης είμαι, γέννημα τρέμα Ξανθιώτης. Από το 1993 τουλάχιστον μέχρι σήμερα ζω μόνιμα στην Κομοτηνή. Αλλά αυτή η επαφή με την Κομοτηνή δεν είναι από το 1993, είναι από το 1976 που παντρεύτηκα τη γυναίκα μου από την Κομοτηνή και οι σχέσεις με την Κομοτηνή ξεκινάνε δηλαδή από το 1976 επίσημα, ανεπίσημα από το 1971. Ωραία, ευχάριστα κιόλα. Λοιπόν, ας πάμε στα παιδικά σας χρόνια, εκεί που ήταν. Περιγράψτε μας αυτή την κοινότητα, την οποία σε αυτή τη χώρα δεν την ξέρουμε. Πώς ήταν, και να σας πω, θέλουμε να φτάσουμε στο εξής. Πώς ένα παιδάκι ανακαλύπτει ότι μιλάει μια άλλη γλώσσα ή ότι μιλάνε κι άλλες γλώσσες και πώς το παρκάρει αυτό, πώς αρχίζει να διαμορφώνεται έτσι η μειονοτική συνείδηση, η εικόνα, το γλυπτό όλο. Αλλά αρχίστε τρυφερά. Να πω, τα παιδικά μου χρόνια μπορώ να πω, επειδή είμαι 55 χρονών σήμερα και τα δύσκολα χρόνια για τη μειονότητα ξεκίνησαν μετά το 1964. Άρα είστε 56? Ναι. Σειρά. Ναι. Μετά τον βομβαρδισμό της Λευκωσίας από την τουρκική αεροπορία και μετά την μονομερή κατάργηση της συνθήκης φιλίας το 1930 μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, της συνθήκης φιλίας και ελεύθερης διακίνησης προσώπων, προσέξτε, το 1930. Το προσέχω γιατί πρέπει να το ξεχάσω μετά. Αλλά δυστυχώς ορισμένα πράγματα αντί να μας γίνονται μαθήματα δεν μας έχουν γίνει μαθήματα. Λοιπόν, πάμε πριν δώσω μαθήματα το μικρό Αμπτουλχαλίμ. Λένε όλο αυτό το όνομα Αμπτουλχαλίμ. 66. Η μαμά σας Αμπτουλχαλίμ, όλο αυτό? Η μαμά μου έτσι με λέει. Και ο μπαμπάς μου έτσι με λέει. Και η γυναίκα μου έτσι με λέει. Εκτός από αυτούς τους τρεις είναι 2-3 άτομα ακόμη. Όλοι οι φίλοι, όλοι οι υπόλοιποι λένε Ντεντέ. Σωστό, είναι λίγο πιο εύκολο. Λοιπόν, πάμε στο μικρό Αμπτουλχαλίμ. Στο μικρό Αμπτουλχαλίμ, ο οποίος άρχισε να συνειδητοποιεί, αν και από πολύ πιτσιρικά, 4-5 χρονών βγήκα στη δύο πάλι να το πούμε
10-11 χρόνια άρχισα να συνειδητοποιώ λίγο την προσωπικότητά μου και την εν γέννη κατάσταση την οποία επικρατούσε στη Θράκη. Πώς ζούσαν τότε δηλαδή οι Τούρκοι? Κοιτάξτε, μέχρι το... Εκεί, λέω τότε, το 55. Δεν είχαμε πρόβλημα. Δηλαδή? Τίποτα. Η κυρία Μαρίκα, η γειτόνισά μου, ο κύριος Αλέκος, ο γειτονάς μου. Είναι καταρχήν μεικτή, σε μια μεικτές γειτονιές. Ήταν πάντα μεικτές οι γειτονιές? Στις μεγάλες πόλεις, ναι. Ναι, σχεδόν. Εντάξει, υπάρχουν ορισμένες συνοικίες οι οποίες είναι αποκλειστικά μειονοτικές τουρκικές συνοικίες. Υπάρχουν και οι νεότερες συνοικίες οι οποίες δημιουργήθηκαν και μεγάλωσαν μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών με την εγκατάσταση των. Το 23-24 μέχρι το 30, αλλά σε γενικές γραμμές, μικρές και οι πόλεις, η Ξάνθη ήταν 25.000 κάτοικοι. Μιλάμε τώρα για το 1965, δεν είναι η σημερινή Ξάνθη των 60.000 κατοίκων. Τώρα είναι Ξανθιά. Τώρα έγινε Ξανθιά, ακριβώς. Και έχασε όλη της την ομορφιά και την λογική. Λοιπόν, είμαστε όμως ακόμα στην κοινωνία, στην όμορφη. Ήταν λοιπόν μαχαλάδες, Έλληνες. Μαχαλάδες, ο Γιάννης, ο Μπάμπης, ο φίλος μου, ο Χασάν, ο Χουσέιν, ο Αμπτουλχαλίμ, ο Αμπτουρακίμ, ο Σαλίχ, ο Χασάν. Όλοι μαζί. Η γυναίκα κυκλοφορούσε? Κοίταξε, όχι τόσο πολύ. Όχι. Οι κοινωνίες ήταν πολύ πιο κλειστές οι κοινωνίες. Οι γυναίκες, οι κοπέλες ήταν πολύ αυστηρά ελεγχόμενες από τους γονείς και τις οικογένειες. Πήγαιναν στο γάμο τους. Αυτό ξεκίνησε περισσότερο, δηλαδή η απελευθέρωση μετά το 74 ο λίγων, μετά το 81 πολύ περισσότερο και μετά το 91 πλήρη απελευθέρωση στην ασυδοσία. Εκεί είναι. Το καταλάβαμε τώρα αυτό, αλλά εκεί είμαστε παλιά. Ζούσαμε καλά. Μπορώ να πω ότι μέχρι το 74 ζούσαμε καλά. Βάζω μέσα και τη Χούντα. Και την περίοδο της ΕΤΑ. Για πείτε μας τώρα. Αυτό νομίζω ότι δεν έχει συζητηθεί ποτέ στην τηλεόραση. Όχι, δεν έχει τουρκική μειονότητα επί Χούντας. Ξέρετε γιατί? Διότι η Χούντα δεν είχε εθνική ταυτότητα στην καταπίεση. Σωστά, ήταν Χούντα για όλους. Η Χούντα ήταν για όλους. Άρα η Χούντα ήταν και για τον Τούρκο, ήταν και για τον Έλληνα. Αλλά είμαστε μειονότητα όλοι οι Έλληνες. Αν ήσουν αντιεξουσιαστής, αν ήσουν αντιεθνικιστής, αν ήσουν οτιδήποτε αντί, σε πυρενόντουσαν και σε κόνανε εμάς. Ήσουν βουλευτής σε πυρενόντουσαν. Ακριβώς. Γι' αυτό θα πω ότι μέχρι το 1974 δεν υπήρχε πολύ μεγάλη. Και ό,τι καλό έκανε η Χούντα, εντός εισαγωγικών, και στην κυριολεξία ότι καλό, το καλό βέβαια μέσα σε εισαγωγικά, για να μην θεωρείτε ότι είμαι και φιλοχουντικός. Αλλά μία απόφαση την οποία πήρε το 1971 ή 1972 με την διαγραφή όλων των οφειλών των αγροτών. Γενικώς. Από το οποίο εφευρίσκαν και οι μειονοτικοί. Δηλαδή δεν είπανε. Δεν υπήρχαν μειονοτικοί αγρότες. Όχι, υπήρχαν. Αλλά όλοι ήταν ακριβώς. Ήταν οι πρώτοι, δηλαδή εκεί, ό,τι καλό γινόταν και για τους μειονοτικούς Τούρκους, ό,τι γινόταν κακό γινόταν και εις βάρος. Άρα το θέσουμε σε μια πολιτική συγκυρία. Ήταν όλοι οι Έλληνες με μειονότητα. Ακριβώς. Για παράδειγμα, τα βακούφια, τα φιλανθρωπικά ιδρύματα, οι εκλογές καταργήθηκαν το 1967 από την δικτατορία. Όχι, το 1960. Βέβαια θα μου πεις, καταργήθηκαν εκλογές σε όλους τους συλλόγους κτλ. Θα σου πω το πάλι. Η Χούντα όχι. Η Χούντα δεν έκανε τίποτα. Η Χούντα έκανε ακριβώς ό,τι έκανε σε όλους τους συλλόγους και σε όλα τα βακούφια. Κατήργησε όλα τα διοικητικά συμβούλια και έβαλε δικούς του δοτούς ανθρώπους. Αυτό έκανε. Ριζικές λύσεις. Το τι έκανε μετά το 1974, ενώ επανήλθαν, ξαναέγιναν εκλογές σε όλα τα βακούφια, δηλαδή τα βακούφια τι είναι, οι κοινοφελείς οργανισμοί, σε όλη την ελληνική επικράτεια, μόνο στα δικά μας τα βακούφια δεν ξαναέγιναν εκλογές και συνέχιζαν η δοτή διοίκηση του 1967 να είναι μέχρι το θάνατό του ο ένας ξέρω το 89-90 και ο άλλος πριν 2 χρόνια, πριν 3 χρόνια που πέθανε στη Ξάνθη. Άρα λες ισότητα στην καταπίεση. Ακριβώς. Ισότητα και στην καταπίεση. Τιμή στους καταπιεστές. Αν είναι να πάμε μπροστά όλοι, αν είναι να πάμε πίσω και όλοι. Λοιπόν, επειδή είναι μπροστά όλοι, ο μικρός Αμπτουλχαλίμ πότε συνειδητοποιεί ότι, ωραία, καλοί οι δρόμοι και τα καλλιτερίμια, η Χασάν,